εσφραγισμένου του μνήματος, η ζωή εκτάφου ανέτειλας, Χριστέ ο Θεός. Μας δίδει το απολυτίκιο αυτών των ημερών της ανάμνησης αυτού του μεγάλου θαύματος και της παρουσίας του Αναστάντος Χριστού κάποιες πληροφορίες για τα χαρακτηριστικά της καινής, της νέας εν Χριστώ ανθρωπότητας. Για δείτε, η ανθρωπότητα αυτή η οποία πουλήθηκε από τον ίδιο τον άνθρωπο στον διάβολο δια της αμαρτίας, αυτή η ανθρωπότητα η οποία ως αντίδωρο αυτής της πωλήσεώς της στην αμαρτία πήρε τον θάνατο, την φθορά και εν τέλει τον θάνατο, αυτή η ανθρωπότητα έρχεται να γνωρίσει στο πρόσωπο του Σωτήρος Χριστού την ανακαίνισή της. Μία πανέμορφη φράση λέγει «Ούκιν δυνατόν κρατήστε υπό την φθοράς των αρχηγών της ζωής». Δεν ήταν δυνατόν να κρατηθεί από την φθορά ο αρχηγός της ζωής. Ο Χριστός, το δεύτερο πρόσωπο της Αγίας Τριάδος, σαρκωμένο ως τέλειος άνθρωπος και τέλειος Θεός, προσλαμβάνει την ανθρώπινη φύση μαζί με αυτά τα χαρακτηριστικά, τα οποία έχει αφήσει, τα στίγματα αυτά που έχει αφήσει πάνω της η αμαρτία. Δεν έρχεται ο Χριστός να πάρει την ανθρώπινη φύση με έναν διαφορετικό τρόπο παρά όπως την καταντήσαμε εμείς οι άνθρωποι. Παίρνει όλη την φθορά, σηκώνει επάνω του την αμαρτία χωρίς να έχει μετοχή, καμία μετοχή σε αυτήν. Δεν θα ήταν ποτέ δυνατόν να έχει μετοχή ο Θεός στο μειόν. Δεν θα μπορούσε οντολογικά ο Θεός να είναι κάτι διαφορετικό από αυτό που είναι και να συνυπάρξει με το κακό. Ερχόμενος λοιπόν και προσλαμβάνοντας την ανθρώπινη φύση, γενόμενος άνθρωπος, όντας όμως τέλειος Θεός, δίδει στην ανθρώπινη φύση μέσα από την περιχώρηση, δηλαδή το να χωράει μία φύση μέσα στην άλλη, δίνει τα υποστατικά ιδιώματα της μίας στην άλλη. Δύσκολο αυτό ακούγεται, δεν είναι δύσκολο όμως, είναι απλό. Ποια είναι τα ιδιώματα της θεότητος? Αυτά λοιπόν τα ιδιώματα της θεότητος έρχονται και δίδονται ως δωρεά στην ανθρωπότητα. Και έτσι ο Χριστός και ως άνθρωπος πλέον είναι τι? Ζωντανός, είναι ζωή. Γι' αυτό το Πανάγιο Σώμα του δεν γνωρίζει καμία διαφθορά στον τάφο. Και ενώ η ψυχή του κατεβαίνει στον Άδη και κηρύττει στα εμφυλακή πνεύματα, αυτό δεν διαφθείρεται, αλλά παραμένει αλόβητο και μάλιστα ανακαινίζεται. Ανακαινίζει ο Χριστός όλη την παλαιοθήσα από τον Αδάμ ανθρωπότητα. Έρχεται και την κάνει νέα, την κάνει καινή. Ποια είναι λοιπόν αυτά τα χαρακτηριστικά της καινότητας, με αλφαγιώτα, της νέας αυτής ανθρωπότητας? Για δείτε τα χαρακτηριστικά του σώματος. Το σώμα του Χριστού είναι ανενδεές, δεν έχει ανάγκες και δεν έχει αυτήν την υλικότητα όπως την κατανοούμε τώρα. Έχει τη δυνατότητα να εισέρχεται και να εξέρχεται των θυρών και κλεισμένων και εσφραγισμένου του μνήματος. Για θυμηθείτε εκεί οι Ιουδαίοι, όταν σταύρωσαν τον Χριστό, πήγαν στον Πιλάτο και του είπαν ότι αυτός ο πλάνος, διότι για τους Ιουδαίους ο Χριστός ήταν ένας πλάνος, κάποιοι άλλοι τον αναφέρουν ως μάγο, δεν τον παραδέχτηκαν ως θεάνθρωπο γιατί δεν εκπλήρωσε τις δικές τους επιθυμίες, δεν τους έκανε κρατεούς και δυνατούς. Θυμόμαστε, λέει, ότι εκείνος ο πλάνος είπε τη Ζων
ότι μετά από 3 μέρες θα αναστηθώ. Στείλτε λοιπόν να σφραγίσουν τον τάφο. Τι είναι αυτή η σφράγιση του τάφου? Όσοι από εσάς έχουν πάει στο στρατό γνωρίζουν πώς οι στρατιωτικοί σφραγίζουν τις αποθήκες. Βάζουν ένα σειρματάκι, περνάνε ένα κομμάτι μολυβιού και σφραγίζουν πάνω στο μολύβι. Είναι η λεγόμενη μολυβδοσφραγίδα. Και έτσι φαίνεται ότι αυτή η πόρτα, αυτό το πέρασμα δεν έχει παραβιαστεί. Έτσι ακριβώς και αυτοί πήγαν και σφράγισαν τον τάφο. Έβαλαν μία πελώρια πέτρα και σφράγισαν τον τάφο με σφραγίδες, τις οποίες πώς τις λέμε? Σήμαντρα, τις λέγει κάπου ο υμνοδός, ο Άγιος Ιωάννης ο Δαμασκηνός. Σήμαντρα, δηλαδή σημάδια, σφραγίδες. Σφράγισαν τον τάφο και βάλανε στρατιώτες να φρουρούν τον τάφο για να μην έρθουν, λέει, οι μαθητές αυτού και τον κλέψουν τη νύχτα και πούν ότι ηγέρθη εκ των νεκρών. Λοιπόν, ο Χριστός εξέρχεται μέσα από τον τάφο, όχι αποκυλίοντας τον λίθο, αλλά πώς? Εσφραγισμένου του μνήματος. Και λέγει ο Άγιος Ιωάννης ο Δαμασκηνός σε εκείνο το πανέμορφο τροπάριο, «Φυλάξα στα σήμαντρα σώα, Χριστέ, εξηγέρθης του τάφου». Φύλαξες, λέει, τα σημάδια αυτά των στρατιωτών σώα. Δεν χάλασε η σφραγίδα. «Ο τασκλής της Παρθένου μη λιμινάμενος εν το τόκο σου». Και για δείτε, δεν είναι, λέει, η πρώτη φορά που το έκανες αυτό, αλλά και στην δεύτερη γέννησή σου, όταν γεννήθηκες εκ της Παρθένου, γεννήθηκες χωρίς να πειράξεις τα σκλής της παρθενίας της. Γεννήθηκες δηλαδή χωρίς να πειράξεις την παρθενία της. Έτσι βγήκες και από τον τάφο και έτσι ήρθες των θυρών και κλεισμένων και έστεις εν το μέσο των μαθητών για δεύτερη φορά και ο Θωμάς πλέον ήταν εκεί, αυτός που έλειπε την πρώτη φορά. Και ήταν εκεί ο Θωμάς διότι έπρεπε να μαρτυρήσει την αλήθεια και έπρεπε αυτός ο δύσπιστος μαθητής να γίνει τύπος όλων ημών. Για δείτε τον Θωμά, ο Θωμάς έχει πόθο. Έχει πόθο να ψηλαφίσει την Ανάσταση. Εγώ, λέγει, θα γίνω κήρυκα στην οικουμένη αυτής της Αναστάσεως. Θέλω τεκμήρια, εάν μη είδω εν τεσχερσίν αυτού των τύπων των ύλων. Και βάλω τον δάκτυλόν μου εις τον τύπων των ύλων και βάλω την χείρα μου εις την πλευράν αυτού ου μη πιστεύσω. Και αναφωνεί ο Χρυσορήμων το στόματι, Άγιος Ιωάννης, «Ω καλή απιστία του Θωμά», διότι τον έκανε τον Θωμά αυτή του η απιστία ή καλύτερα δυσπιστία να γίνει έμπειρος γνώστης του αναστημένου σώματος του Χριστού, να πιάσει, να ψηλαφίσει και να δει. Αφήνει όμως σε όλους εμάς μία παρακαταθήκη. Μία παρακαταθήκη του πώς μπορούμε να αμφισβητούμε, του πώς μπορούμε να απιστούμε, μέχρι πού. Βλέπετε, ο Θωμάς μπορεί να απίστησε, αλλά η καρδιά του ήταν βαθιά πιστή. Είχε πόθο να δει τον αναστημένο Χριστό. Ήθελε και αυτός και είχε κάνει αυτά που έπρεπε να κάνει. Είχε κάνει τον κανόνα του, όπως λέμε. Έτσι λοιπόν καλεί και εμάς αυτός ο μαθητής, όταν οι λογισμοί της δυσπιστίας ή της απιστίας χτυπούν την πόρτα μας, τότε εμείς να μην υποκύπτουμε σε αυτούς, να μην παραδιδόμαστε σε αυτούς αμαχητοί, αλλά να περπατούμε αυτήν την καινή βιωτή την οποία δίδει ο αναστημένος Χριστός σε εμάς. Βλέπετε σε άλλο τροπάριό του, Άγιος Ιωάννης ο Δαμασκηνός λέει ότι με την Ανάσταση του Χριστού γιορτάζουμε την νέκρωση του θανάτου, αλλά και τι? Και την απαρχή μιας νέας άλλης βιωτής, καινούριας, ξένης από τα πρότυπα της ανθρώπινης, μιας καινής βιωτής, της αιωνίου,
αυτήν την απαρχή της αιωνίου βιωτής μας την δίνει ο Χριστός σαν δυνατότητα στον κάθε ένα από εμάς. Είναι αυτή η βιωτή, ο τρόπος της εν Χριστώ ζωής που θα δημιουργήσει τα τεκμήρια, θα παράξει τα τεκμήρια και θα κάνει τον κάθε ένα άνθρωπο έμπειρο γνώστη της Αναστάσεως του Χριστού. Η Ανάσταση του Χριστού δεν είναι ένα γεγονός που έγινε άπαξ και τελείωσε. Η εμπειρία της Αναστάσεως δεν δίδεται άπαξ μόνον, αλλά εις το διηνεκές. Παρατηνόμενος ο Χριστός εις τους αιώνες μέσα στην Εκκλησία Του, μέσα από τα μυστήρια αυτά και μέσα από το βίωμα το οποίο προκύπτει από την εν Χριστώ ζωή, δίδει στον άνθρωπο την εμπειρία της Αναστάσεως. Και ακριβώς αυτός είναι ο τρόπος της απόδειξης της Αναστάσεως. Την Ανάσταση εμείς δεν ψάχνουμε να την οριοθετήσουμε και να την αποδείξουμε μόνον ιστορικά, παρότι και τέτοια τεκμήρια υπάρχουν σε πείσμα όλων αυτών των αθέων, οι οποίοι αμφισβητούν τα πάντα. Η πίστοση της Αναστάσεως του Χριστού για εμάς και της παρουσίας και της ζωντανής παρουσίας και της ζωηφόρου παρουσίας του στον κόσμο είναι πίστοση εμπειρική, την οποία όλοι εμείς την αποκτούμε όταν ακολουθούμε πίσω Του, όταν πορευόμαστε στην οδό την οποία Αυτός έχει ανοίξει. Για δείτε, όλα αυτά τα ανθρωπολογικά πρότυπα που έχουμε εμείς είναι ακριβώς ανθρωπολογικά πρότυπα. Γιατί? Διότι ακολούθησαν την οδόν του Χριστού. Με πρώτη από όλους ποια? Τη μητέρα Του. Αυτήν της οποίας το εικόνισμα ο Σεβασμιότατος με πάρα πολύ ένθεο ζήλο ανεκαίνισε και εγκατέστησε εδώ, για να βρίσκεται ακριβώς όπως το είπε και εχθές, ως οδηγήτρια των αμαρτωλών. Πού οδηγεί τους αμαρτωλούς η Θεοτόκος? Παρά στην οδό της Αναστάσεως. Μια οδό την οποία έζησε και αυτή η ίδια. Την έζησε όμως σταυρικά. Και εδώ, αγαπητοί μου αδελφοί, είναι το μεγάλο σκάνδαλο και η μεγάλη μορία. Σκάνδαλο μεν για τους κενόδοξους Ιουδαίους, για αυτούς που θέλανε να είναι ο Χριστός και ο Μεσσίας ένας εθνικός απελευθερωτής, και σκάνδαλο για όλους αυτούς που έχουν τα μυαλά των Ιουδαίων και θέλουν έναν Θεό που σε αυτόν τον κόσμο θα τους κάνει κρατεούς και δυνατούς και ισχυρούς. Μορία δε για τους Έλληνες, τους δήθεν σοφούς, των οποίων η σοφία περιορίζεται μόνο στην λογική, στο πεπερασμένο αυτό όργανο της λογικής, με την οποία δεν μπορούν να εξηγήσουν ούτε καν την κτήση, ούτε καν το επιστητό. Και δεν μιλώ για το επιστητό το εκτός γης, για τα σύμπαντα και όλη αυτήν την τελειότητα της δημιουργίας, ούτε καν για αυτά που υπάρχουν μέσα στη γη δεν αρκεί η λογική για να τα εξηγήσει και να τα καταλάβει, να τα κατανοήσει. Παντού το άπειρον της θεότητος, το ακατανόητον, έτσι, το ακατάληπτον της θεότητος έχει τη σφραγίδα του παντού. Λοιπόν, αυτή η μορία για τους Έλληνες και αυτό το σκάνδαλο για τους Ιουδαίους, για μας γίνεται μαρτυρία αλήθειας και είναι χάρις Θεού και είναι ακριβώς η οδός της Αναστάσεως. Αυτήν την οδό καλούμαστε με τις πρεσβείες της Θεοτόκου και πάντων των Αγίων να πορευόμαστε σε όλη μας τη ζωή, για να γίνουμε και εμείς έμπειροι γνώστες της Αναστάσεως και να μην μπορεί κανένας λόγος και κανένα αξίωμα ξένο να κλονίσει την αλήθεια μέσα μας, διότι εάν ο Χριστός είναι αναστημένος και εμείς συναναστημένοι μαζί Του, τότε την εμπειρία της Αναστάσεως κανείς δεν μπορεί να την συκοφαντήσει. Τα ιστορικά γεγονότα μπορούν πολύ. Την εμπειρία της Αναστάσεως όμως, που ο κάθε ένας από εμάς μπορεί να κερδίσει στην Εκκλησία, κανείς.
Ευχές ημών λοιπόν, σεβασμιότατε Πάτερ και Δέσποτα, όλοι ας γίνουμε περιπατητές αυτής της οδού της Αναστάσεως, για να φτάσουμε να συνδιαιωνίσουμε με τον Χριστό στη Βασιλεία Του. Αμήν.